Θα καλησπέρισω τώρα, κυρίες και κύριοι, μέσω Skype τον κύριο Γιάννη Μίτσιο, διεθνολόγος, ο οποίος βρίσκεται για μια ακόμη φορά κοντά μας με τη βοήθεια της τεχνολογίας. Τον ευχαριστώ θερμότατα γι' αυτό. Καλησπέρα σας, κύριε Μίτσιο. Καλησπέρα, κύριε Σταμπουλίδου. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς σας ευχαριστούμε για την άμεση ανταπόκριση. Από ό,τι φαίνεται, έχουμε τελικά αυτό που αναμενόταν τα τελευταία 24 ώρα, μια νέα συμφωνία, μια ανανέωση. Μια πενταετή συμφωνία μεταξύ της Ελλάδας και των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Εμείς εδώ στην Αλεξανδρούπολη το συζητούμε ακόμη περισσότερο για το λόγο του ότι η πόλη μας παίζει αρκετά κομβικό ρόλο σε αυτή τη συμφωνία. Ουσιαστικά, αν θέλουμε να δούμε τα δύο πιο σημαντικά έτσι, γεωγραφικά σημεία, είναι η επέκταση της Σούδας και η Αλεξανδρούπολη επάνω στη Θράκη μας. Άρα λοιπόν υπό αυτό το πρίσμα πολύ σωστά το βλέπετε τοπικά και φαντάζομαι και τα τελευταία χρόνια πήρατε και μια γεύση από τις ασκήσεις στρατιωτικές, τις σχεδιαζόμενες επενδύσεις που γίνονται για το φυσικό αέριο, τις επισκέψεις Αμερικανών επενδυτών. Όλα αλληλένδετα μεταξύ τους. Ακριβώς. Οπότε αξίζει να σταθούμε λίγο περισσότερο στο γεγονός, μιας και από ό,τι φαίνεται όσα ήταν προγραμματισμένα να γίνουν έχουν πάρει πια το δρόμο τους, στην συμπεριφορά που αναμένουμε από τη γείτονα χώρα. Ένα εξίσου μεγάλο κεφάλαιο, πολλά ακούμε, πολλά διαβάζουμε επίσης το τελευταίο διάστημα, για το πώς πρόκειται να δοκιμάσουν τις δικές μας δυνάμεις, τόσο από αυτήν την συμφωνία, όσο και από την Ελληνογαλλική συμφωνία. Ξέρετε, καμιά φορά αν υπήρχαν διαφορετικές συνθήκες και μέσα στο ΝΑΤΟ ή και στις μεγάλες σχέσεις των κρατών όπως η Ρωσία, η Αμερική, η Κίνα, η Τουρκία, μπορεί και να περνούσαν απαρατήρητες όπως τα χρόνια του ψυχρού πολέμου που υπήρχαν παντού βάσεις, υπήρχαν ασκήσεις κτλ. Αλλά η χρονική συγκυρία που συνέπεσε οι δύο αυτές συμφωνίες τόσο με τη Γαλλία αλλά όσο και με τις Ηνωμένες Πολιτείες σε συνδυασμό με τις σχέσεις που έχουν και με την Τουρκία αλλά και με την ευρύτερη τουρκική συμπεριφορά στην περιοχή, αυτό νομίζω ότι μας διασφαλίζει περισσότερο με την έννοια ότι μας δίνει πόντους, μας δίνει πλεονεκτήματα και μας θωρακίζει περισσότερο. Και βέβαια δεν είναι μόνο οι ελληνοτουρκικές σχέσεις, είναι όπως σας είπα στο timing, στη χρονική αυτή συγκυρία, είναι και οι αμερικανοτουρκικές σχέσεις, οι οποίες δεν είναι και στα καλύτερά τους. Mm-hmm. Οι Αμερικανοί συνήθως σχεδιάζουν με προοπτικής πολλών χρόνων μπροστά, άρα βλέπουν τι μελιγενέστε στην Ανατολική Ευρώπη, τι μελιγενέστε στην Ανατολική Μεσόγειο, ποιο θα είναι ενδεχομένως το μέλλον της Τουρκίας και αυτό όπως πολύ σωστά είπατε θα ανεβάσει και την αντίδραση και τον εκνευρισμό και θα ενισχύσει και την απομόνωση της Τουρκίας που αρχίζει και αισθάνεται ότι ή απειλείται ή ότι είναι στη γωνία. Και να σταθούμε, αν θέλετε, λίγο παραπάνω σε αυτό, να μας το εξηγήσετε σύμφωνα με την εμπειρία σας. Γιατί από ό,τι φαίνεται, μετά την αλλαγή της Προεδρίας των Ηνωμένων Πολιτειών, έχουν ταραχθεί κάπως τα νερά στις σχέσεις μεταξύ Τουρκίας και Αμερικής από την Προεδρία Biden. Και από ό,τι φαίνεται, χάνει η Τουρκία και έναν ακόμη σημαντικό σύμμαχο, την αποχώρηση της κυρίας Μέρκελ, που παίζει ένα σημαντικό ρόλο σε ό,τι έχει να κάνει με αυτά που συζητούμε το τελευταίο διάστημα. Σε ευρωπαϊκό επίπεδο, σαφέστατα, διότι κατά κάποιο τρόπο αυτό που είδαμε τα τελευταία 2-3 χρόνια ήταν μια ασπίδα προστασίας μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση από την ίδια τη Γερμανία για τα δικά της συμφέροντα έναντι της Τουρκίας και τα συμφέροντα ευρύτερα του γερμανικού παράγοντα στην νοτιοανατολική Ευρώπη και στην Τουρκία. Θυμάστε, είχαμε ένα σωρό από τον Εύρο, από το Roots Race, από τη Μεσόγειο και κάθε εξάμηνο που γινόταν η μελέτη των τουρκικών προκλήσεων και τα λοιπά, λέγανε να δούμε το επόμενο εξάμηνο και το επόμενο εξάμηνο να γίνει το καλό παιδί εντός εισαγωγικών, άρα δεν υπέστην κυρώσεις η Τουρκία και εντός εισαγωγικών ο Ερντογκάν ουσιαστικά κέρδισε χρόνο με τη Μέρκελ και με τη φιλοτουρκική πολιτική της Γερμανίας. Τώρα η Γερμανία έχει πρόβλημα. Σε τρεις μήνες δεν ξέρουμε πότε θα τελειώσουν οι διαπραγματεύσεις. Είπαν γύρω στα Χριστούγεννα για την καινούργια κυβέρνηση. Οι σοσιαλδημοκράτες δεν έχουν και τόσο ιδιαίτερες σχέσεις. Οι πράσινοι και αυτοί έχουν θέματα με την Τουρκία, τα ανθρώπινα δικαιώματα, με τα όπλα που δεν θέλουν να τα υποβρύχια. Ήδη είχαν δεσμευτεί ότι δεν θέλουν να τα δώσουν στην Τουρκία. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχει ένα θέμα εκεί στις τουρκογερμανικές σχέσεις. Και βέβαια και με τις τουρκο-αμερικανικές σχέσεις που πολύ σωστά είπατε, η νέα διακυβέρνηση Biden, δεν έχει και ο ίδιος ο πρόεδρος Biden, μέχρι τώρα έχει αρνηθεί να συναντηθεί με τον Ερντογκάν. Παράλληλα όμως
οι Αμερικανοί, επειδή είναι μεγάλη χώρα, η Τουρκία στο ΝΑΤΟ έχει το δεύτερο μεγαλύτερο στρατό, δεν έχουν κόψει εντελώς τις σχέσεις, προσπαθούν να τα ισορροπούν τα πράγματα, αλλά σε κάθε περίπτωση φαντάζομαι με αυτή τη συμφωνία παίρνουν και αυτή τα μέτρα τους για το τι μέλη γενέστε με την Τουρκία την ίδια. Εμείς εδώ ως Αλεξανδρούπολη, τι έχουμε να περιμένουμε, σε πρακτικό επίπεδο κυρίως είναι αυτό το οποίο συζητείτε για την εν λόγω συμφωνία, ότι θα έχουμε κάποιες αλλαγές, οι οποίες ήδη είναι ορατές για την ευρύτερη περιοχή. Υπάρχει συζήτηση για στρατόπεδα, για ένα συγκεκριμένο, το οποίο φαίνεται πως προετοιμάζεται να υποδεχθεί εγκαταστάσεις, να δημιουργηθούν εγκαταστάσεις σε αυτό, για να υποδεχθούν τις αμερικανικές ένοπλες δυνάμεις. Κοιτάξτε, η φιλοξενία αριθμού στρατευμάτων, οι οποίοι θα είναι σε συνεχή με ασκήσεις, με παρουσία, θα προσδώσει ένα κύρος και οικονομική ανάπτυξη στην περιοχή. Είδατε η Κρήτη με τα Χανιά, με τη Σούδα, με το πεδίο βολής εκεί. Αυτό σημαίνει επενδύσεις, σημαίνει οικονομική ανάπτυξη τοπική. Στη συνέχεια θα ολοκληρωθούν, πιστεύω, το 2025, πότε είναι τα σχέδια για το υγροποιημένο φυσικό αέριο, το οποίο θα έρχεται σε πλωτό, ακριβώς, στην Αλεξανδρούπολη, και συνέχεια θα υγροποιείται για να φεύγει στις αγορές της Ευρώπης. Νομίζω ότι ανοίγει ένα παράθυρο για τη Θράκη και για την Αλεξανδρούπολη ευρύτερα, οικονομικής ανάπτυξης. Να σας ευχαριστήσω πολύ που ήσασταν απόψε κοντά μας, για τις πληροφορίες και για την συζήτηση που είχαμε.